Αυτό είναι το πρώτο εστιατόριο στο Κατελιό. Έγινε το 1973. Το έφτιαξα εγώ με τον σύζυγό μου, τον Νίκο τον Παπαδάτο. Ήρθαμε από τη Γερμανία, είχαμε τα παιδιά, το Μάκη και τον Κώστα μικρά. Το στήσαμε εδώ ένα μικρό μαγαζάκι που είχαμε, δεν ήταν έτσι όπως είναι τώρα. Και σιγά με την πάροδο του χρόνου, το 1978 το φτιάξαμε το κτίριο και φτιάξαμε και από πάνω μερικά δωμάτια και τα νοικιάζαμε. Και έτσι σιγά τακτοποιηθήκαμε εδώ στο Κατελιό. Μείναμε η οικογένεια όλοι, τα αγόρια, έχουμε και μια κόρη αλλά μένει στα Αργοστόλια. Έχουμε τον εγγονό εδώ τώρα που έχει έρθει εδώ και 2 χρόνια γιατί δούλευε στην Κρήτη. Τον κρατήσαμε εδώ και κάνει πολύ καλή δουλειά. Έχει τελειώσει τη διοίκηση επιχειρήσεων και έχει αναλάβει εδώ τώρα τη διοίκηση επιχειρήσεων στο μαγαζί και πάει πάρα πολύ καλά και ελπίζω και με εσάς να πάει ακόμα καλύτερα. Ελπίζουμε ότι σύντομα το μαγαζί θα γεμίσει από κόσμο και έχουμε πάρα πολύ ωραία κουζίνα. Ο Μάκης είναι πολύ καλός μάγειρας, έχει σπουδάσει κιόλας και ο Κώστας είναι πολύ καλός στην επικοινωνία με τον κόσμο. Ο Άγγελος είναι πιο καλός για να σερβίρει και να βάζει μέσα στον κόσμο στο μαγαζί και ελπίζω ότι τώρα θα γεμίσει ακόμη περισσότερο από ό,τι έχει γεμίσει. Σας περιμένουμε στο μαγαζί να έρθετε να προβάρετε τα ωραία μας φαγητά, τα νόστιμα φαγητά και τα φαγητά, τα παραδοσιακά, τα μαμαδίστικα φαγητά που λέμε εμείς εδώ.